Κύριε Μεσαρίτη, τι είναι φωτοανάγνωση? Φωτοανάγνωση είναι στα ελληνικά. Η ορολογία στα αγγλικά είναι photo reading, διότι έχει ξεκινήσει από την Αμερική. Ουσιαστικά ο δημιουργός του photo reading είναι ο Paul Scheele, ο οποίος είναι ένας από τους πολλούς εξερευνητές που είχαν προσπαθήσει να ανακαλύψουν τρόπους ταχείας ανάγνωσης. Πρέπει να πούμε ότι ο πόθος του ανθρώπου για απορρόφηση έντυπου υλικού σε γρήγορο χρόνο ξεκινά από πολύ παλιά. Και έτσι υπάρχουν πολλές μεθόδοι που έχουν ανακαλυφθεί σε ό,τι αφορά την ταχεία ανάγνωση. Οπότε έχουμε αναγνώσεις speed reading, super reading, power reading. Η φωτοανάγνωση δεν είναι μέθοδος ανάγνωσης, γιατί αυτόν την περιορίζει σαν διαδικασία. Είναι στρατηγική μάθησης. Μετατρέπει τον αναγνώστη σε έναν εξερευνητή ο οποίος έχει εστίαση και σκοπό. Τις περισσότερες φορές όταν ξεκινούμε την ανάγνωσή μας, ξεκινούμε και έχουμε τον συγγραφέα σαν κυρίαρχο. Με τη φωτοανάγνωση ο αναγνώστης γίνεται ο κυρίαρχος και ο οποίος αποφασίζει τι θέλει να απορροφήσει από την ανάγνωση. Ποιος αφορά η μέθοδος αυτή? Αφορά τους πάντες οι οποίοι εκτίθενται σε έντυπων υλικών. Είτε πρόκειται για μαθητές οι οποίοι έχουν να μάθουν μια διδακτική ύλη, είτε πρόκειται για φοιτητές οι οποίοι έχουν ακόμα πιο μεγάλων όγκων πληροφοριών που πρέπει να απορροφήσουν, είτε τους επαγγελματίες οι οποίοι καθημερινά κατακλείσσονται με δεκάδες μηνύματα και μεγάλων όγκων πληροφοριακού υλικού. Εάν δεχτούμε ότι είμαστε στην εποχή της πληροφορίας, αυτός ο οποίος δεν μπορεί να απορροφήσει και να απομειώσει πληροφορία σε μικρό χρονικό διάστημα θα βρίσκεται σε μειονεκτική θέση. Ποιες είναι οι βασικές αρχές της φωτοανάγνωσης? Τι είναι αυτό που την κάνει ξεχωριστή? Πολύ καλή ερώτηση. Το ένα είναι ότι διαφέρει από όλες τις άλλες μεθόδους ταχείας ανάγνωσης, διότι αξιοποιεί το μη συνείδητο νου, το οποίο όπως πολύ καλά γνωρίζουμε είναι το μεγαλύτερο μέρος και συνήθως μένει αναξιοποιητό. Το δεύτερο είναι ότι βάζει τον αναγνώστη στη θέση του κυρίαρχου. Όταν προσεγγίζει κάποιος φωτοαναγνώστης έναν έντυπο υλικό, έρχεται προβληματισμένος, το προσεγγίζει προβληματισμένος, το προσεγγίζει με αίσθηση σκοπού για το τι θέλει να αποκομίσει και με πόσο χρόνο έχει στη διάθεσή του. Έτσι λοιπόν μετατίθεται η δύναμη από τον συγγραφέα στον αναγνώστη. Από εκεί πέρα, όπως έχουμε πει, η μεγάλη διαφορά του φωτορίνη είναι ότι χρησιμοποιεί το μη συνείδητο νου και μαθαίνουμε μεθόδους έτσι ώστε να μπορούμε να ανακαλέσουμε την πληροφορία από το μη συνείδητο νου. Πρέπει επίσης να πούμε ότι από τη στιγμή που εκτίθεται μία πληροφορία μέσα από τα μάτια μας στο μυαλό, η πληροφορία είναι ήδη καταγραμμένη. Οπότε η μεγάλη πρόκληση δεν είναι αν η πληροφορία υπάρχει μέσα μας, είναι κατά πόσον έχουμε τις μεθόδους να την ανακαλέσουμε. Η φωτοανάγνωση έχει 5 βασικά βήματα. Το πρώτο βασικό και ουσιαστικό βήμα είναι η προετοιμασία. Δεν μπορείς να προσεγγίζεις την ανάγνωση με τον ίδιο τρόπο που θα προσεγγίσεις τον περίπατο ή το οδήγημα στο αυτοκίνητο. Πρέπει να έχεις τη συγκεκριμένη διάθεση και σεβασμό προς το αναγνωστικό υλικό. Το σημείο εστίασης της ανάγνωσης βρίσκεται κάπου εδώ πίσω. Έτσι λοιπόν, πρωτού ξεκινήσουμε τη φωτοανάγνωση, προετοιμαζόμαστε, μπαίνουμε στην ιδανική κατάσταση του νου, που σημαίνει τι? Πρώτα είμαστε χαλαροί και σωματικά και πνευματικά και μπαίνουμε και σε ένα στάδιο επινοητικότητας και μετά βάζουμε αυτό που λέμε το μανταρίνι πίσω στο σημείο εστίασης. Έτσι ώστε να είμαστε βαθιά εστιασμένοι σε ό,τι αφορά αυτό που θα διαβάσουμε. Και μετά δηλώνουμε το σκοπό μας. Είναι μια σημαντική αρχή. Δεν μπορείς να ξεκινήσεις να φωτοαναγνώσεις οτιδήποτε χωρίς να έχεις ένα συγκεκριμένο σκοπό.
Μετά μπαίνουμε στο preview, το οποίο είναι η προεπισκόπηση. Ξεκινούμε από μια βασική αρχή. Θέλουμε να καταλάβουμε και να ταξιδέψουμε το βιβλίο όπως το έχει δημιουργήσει ο συγγραφέας. Ο συγγραφέας δεν ξεκίνησε να γράψει ένα βιβλίο λέξη-λέξη. Είχε μια ιδέα, είχε ένα κεντρικό θέμα. Μετά το ανάπτυξε σε βασικά κεφάλαια. Και τι λέμε? Σε ό,τι αφορά την προεπισκόπηση, εκτιθέμεθα μπροστά στο αναγνωστικό υλικό σε διάστημα, αν είναι άρθρο 30 δευτερόλεπτα, αν είναι βιβλίο γύρω στα 60 με 90 δευτερόλεπτα. Οπότε, εάν είναι να σας δείξω, πιάνεις ένα βιβλίο, το αισθάνεσαι, βλέπεις τον τίτλο, βλέπεις το πίσω, βλέπεις πότε περίπου έχει γραφτεί για να ξέρεις πόσο σύγχρονο ή όχι, βλέπεις τον συγγραφέα, διότι από τη στιγμή που αναγνωρίζεις συγγραφέα σημαίνει ότι μπορεί να αναγνωρίζεις και το στυλ του κάθε συγγραφέα, μέσα από τα πολλά που φώτα αναγνώνεις, και μετά του ρίχνεις μια γρήγορη ματιά. Δεν διαβάζεις, απλώς αισθάνεσαι το βιβλίο και το κλείνεις. Και αποφασίζεις και αφήνεις τη διέστηση σου να σου πει κατά πόσον θέλεις να προχωρήσεις με το βιβλίο ή όχι. Και τι θέλεις να πάρεις από αυτό το βιβλίο. Σε αντίθεση με την ισχύουσα άποψη, η μάθηση έρχεται μέσα από στρώσεις, μέσα από περάσματα. Έτσι λοιπόν, όσο το δυνατόν περισσότερα περάσματα κάνεις σε συγκεκριμένο υλικό, τόσο το καλύτερο για τη μάθηση. Έτσι λοιπόν, η φωτοανάγνωση διευκολύνει αυτό το πράγμα, διότι δεν σε αφήνει να διαβάζεις λέξη-λέξη χωρίς να έχεις κάποιο συγκεκριμένο σκοπό. Τώρα, μετά μπαίνουμε στην φωτοανάγνωση. Στη φωτοανάγνωση πάλι μπαίνουμε μέσα στην ιδανική κατάσταση του νου. Είναι σημαντικό να είμαστε χαλαροί και σωματικά και νοητικά και ταυτόχρονα δηλώνουμε το σκοπό μας. Εφόσον δηλώσουμε το σκοπό μας, μπαίνουμε μέσα στην κατάσταση φωτοεστίασης. Και η κατάσταση φωτοεστίασης είναι όταν βλέπω ουσιαστικά ελέγχω τις 4 γωνιές του βιβλίου. Έτσι λοιπόν, ουσιαστικά τα μάτια μου είναι στο κέντρο την ίδια στιγμή που ελέγχουν τις 4 γωνιές. Εφόσον δηλώσω το σκοπό μου, επαναλαμβάνω, είναι σημαντικός ο σκοπός και πρέπει να πούμε το εξής. Μπορεί να ξεκινήσω με ένα σκοπό στην προεπισκόπηση και ώσπου να φτάσω στη φωτοανάγνωση, ο σκοπός μου να συγκεκριμενοποιηθεί, έτσι ώστε να ξέρω ακριβώς τι αναζητώ. Και τότε μπαίνουμε στη φωτοανάγνωση. Στη φωτοανάγνωση μπαίνουμε σε ένα ρυθμό που ουσιαστικά νεκροφιλούμε το βιβλίο